Επόμενη κατηγορία, το βραβείο νεοφυούς επιχειρηματικότητας. Ένα βραβείο αφιερωμένο στις επιχειρήσεις που ξεκινούν από μια ιδέα και τη μετατρέπουν σε καινοτόμο λύση, με προοπτική ανάπτυξης, εξωστρέφειας και ουσιαστικής συμβολής στο οικοσύστημα της νέας επιχειρηματικότητας. Το βραβείο νεοφυούς επιχειρηματικότητας απονέμεται στην Φόσπριντ. Και όλοι μαζί θα παρακολουθήσουμε το βίντεο. Η Φόσπριντ ιδρύθηκε ως τεχνοβλαστός του ΕΠΙΣΕΗ, του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου, ύστερα από χρόνια έρευνας στην τεχνολογία λέιζερ και τη βιοεκτύπωση. Η Φόσπριντ κινείται στο σημείο όπου συναντιούνται η τεχνολογία λέιζερ και η αναγεννητική ιατρική, με μια φιλόδοξη αποστολή: να μπορούν οι γιατροί να εκτυπώσουν ιστούς απευθείας μέσα στο σώμα του ασθενούς την ώρα του χειρουργείου. Πρώτος στόχος, η ουροδόχος κίστη. Κάθε χρόνο, περισσότεροι από 150.000 ασθενείς παγκοσμίως χρειάζεται να την αφαιρέσουν λόγω καρκίνου, με σοβαρές επιπτώσεις στην ποιότητα της ζωής τους. Η τεχνολογία της Φόσπριντ επιτρέπει στο γιατρό να δημιουργήσει μια νέα λειτουργική νεοκίστη από τα ίδια τα υγιή κύτταρα του ασθενούς και εκτυπώνοντάς τα στο σώμα την ώρα του χειρουργείου. Η εταιρεία βρίσκεται σήμερα σε μια σημαντική φάση της πορείας της. Ξεκινά την πρώτη κλινική μελέτη σε ανθρώπους σε συνεργασία με το Λαϊκό Νοσοκομείο και το Γεννηματά, μία από τις ελάχιστες κλινικές μελέτες πρώτης φάσης που υλοποιούνται στην Ελλάδα. Η Φόσπριντ αποτελεί ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα μεταφοράς τεχνογνωσίας από το ερευνητικό εργαστήριο στην αγορά, από την εφαρμοσμένη έρευνα στην ευρεσιτεχνία, στο προϊόν και τελικά στον ασθενή. Μια τεχνολογία που γεννήθηκε σε ελληνικά εργαστήρια και φιλοδοξεί να ταξιδέψει σε όλο τον κόσμο. Για την απονομή, παρακαλούμε να ανέβει στη σκηνή ο Υφυπουργός Εθνικής Οικονομίας και Οικονομικών, κ. Γιώργος Κότσιρας. Παρακαλούμε επίσης να ανέβει στη σκηνή η συνιδρύτρια και πρόεδρος της Φόσπριντ, η κυρία Ιωάννα Ζεριώτη. Κυρία Ζεριώτη. Εξοχότατε κύριε Πρόεδρε της Δημοκρατίας, σεβασμιότατε, αξιότιμα μέλη της κυβέρνησης, αξιότιμη διοικητά της Τράπεζας της Ελλάδος, μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του ΕΒΕΑ, κυρίες και κύριοι. Είναι πολύ τιμητικό για όλους εμάς, για όλη την οικογένεια της Φόσπριντ. Σας ευχαριστούμε θερμά για αυτή την αναγνώριση και για αυτό το βραβείο. Όπως είπε και ο κ. Μπρατάκος στην ομιλία του, πολλές σπουδαίες ιδέες γεννιούνται στα ελληνικά πανεπιστήμια, όμως και στα ερευνητικά κέντρα. Όμως, λίγες από αυτές καταφέρνουν να φτάσουν στο προϊόν. Εμείς ξεκινάμε από την έρευνα που γίνεται στα εργαστήρια, στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο και στο ΕΠΙΣΕΗ και φιλοδοξούμε να κάνουμε τα σωστά βήματα, την ευρεσιτεχνία, το ρυθμιστικό πλαίσιο και ό,τι χρειάζεται για να φτάσει το προϊόν στην αγορά. Αυτό το χάσμα επιλέγουμε να γεφυρώσουμε. Φιλοδοξούμε να γίνουμε παράδειγμα για τα ερευνητικά κέντρα και όλες τις ερευνητικές ομάδες που υπάρχουν στη χώρα, οι οποίες πραγματικά κάνουν σπουδαίο έργο
και πρέπει επίσης να ρίχνουμε μια ματιά και στο δημόσιο σύστημα, στα πανεπιστήμια και στα ερευνητικά κέντρα. Ξεκινήσαμε από την εφαρμοσμένη έρευνα στην τεχνολογία της εκτύπωσης με λέιζερ και τη μετατρέψαμε μαζί με τον συνιδρυτή μου, Απόστολο Κλινάκη, σε μια ολοκληρωμένη πλατφόρμα αναγεννητικής ιατρικής. Τον πρώτο στον κόσμο in vivo laser bioprinter που εκτυπώνει κύτταρα απευθείας στον άνθρωπο την ώρα του χειρουργείου. Μέχρι τώρα έχουμε φτάσει και είμαστε ευγνώμονες στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο Καινοτομίας, στο EIC, στους επενδυτές μας, κάποιοι είναι εδώ παρόντες και τους ευχαριστούμε θερμά, και έχουμε την τιμή να συνεργαζόμαστε και να υλοποιούμε μία από τις ελάχιστες κλινικές δοκιμές πρώτης φάσης σε άνθρωπο, με πρωτοπόρους χειρουργούς της χώρας, και εδώ θα μου επιτρέψετε να τους αναφέρω ονομαστικά, γιατί πραγματικά πρέπει να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου στην εμπιστοσύνη τους. Στο νοσοκομείο Γεννηματάς, του Διευθυντή Κώστα Ντούμα, τον Χάρη Φραγκούλη, τον Γιώργο Σταθούρο και τον Κώστα Γκλίνο. Στο νοσοκομείο Λαϊκό, τον Κωνσταντίνο, τους καθηγητές Κωνσταντίνο Στραβοδήμο, Ναπολέοντα Μουλαβασίλη και Βασίλη Κάλφα. Αυτό το βραβείο επιβεβαιώνει ότι η ελληνική έρευνα μπορεί να παράγει όχι μόνο δημοσιεύσεις, αλλά να προχωράμε σταθερά βήματα, σωστά, στην υλοποίηση και τελικά στην εφαρμογή, στην ευρεσιτεχνία, στην πρωτιά, στην παγκόσμια πρωτιά και στο τελικό προϊόν. Αφιερώνω το βραβείο σε όλη την ομάδα της Fosprint, που πραγματικά έχουν δείξει απίστευτη αφοσίωση και προσήλωση στο όραμά μας. Τέλος, θέλω να πω ότι έχουμε μια πολύ ξεκάθαρη αποστολή και δουλεύουμε πολύ ενεργά, η οποία είναι να φέρουμε την καινοτομία της τεχνολογίας της Fosprint σε ασθενείς, ξεκινώντας από την Ελλάδα σε όλο τον κόσμο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την αναγνώριση και για το βραβείο. Θερμά συγχαρητήρια στην Fosprint. Το βραβείο και φυσικά. Δεν πειράζει. Του χρόνου που θα ξαναβραβευτείτε δεν θα το ξεχάσετε.